τίτλος της εισήγησής μου είναι «Ο Δαρβινισμός ως ιδεολόγημα». Πότε μια επιστημονική θεωρία γίνεται ιδεολόγημα? Όταν πάβει να είναι μια πρόταση ερμηνείας, μια επιστημονική πρόταση ερμηνείας συγκεκριμένης ομοίδιας φαινομένων και γίνεται ένα σύνολο από δογματικές βεβαιότητες, από απριορισμούς, περιβάλλεται μια αυθεντική σιγουριά. Με άλλα λόγια, όταν μια επιστημονική θεωρία πάβει να υπόκειται στην θεμελιώδη αρχή της επιστημονικής μεθοδολογίας, στην αρχή της διαψευσιμότητας, που σημαίνει να καλύπτει ένα αριθμό φαινομένων ερμηνευτικά, με την συνείδηση ότι μπορεί να εμφανιστεί μια επόμενη επιστημονική πρόταση που να ερμηνεύει τον ίδιο αριθμό φαινομένων συν ένα, οπότε η προηγούμενη εγκαταλείπεται για να γίνει αποδεκτή η επόμενη. Ο δαρβινισμός εμφανίζει στοιχεία ιδεολογήματος, αλλά βέβαια υπάρχουν ορισμένες ιστορικές προκλήσεις που θα έλεγα ότι τον υποχρεώνουν, τον οδηγούν προς αυτή την κατεύθυνση. Η ισχυρότερη πρόκληση είναι ότι μεταβλήθηκε αρχικά σε ιδεολόγημα η βιβλική ερμηνεία της γένεσης του κόσμου και των ειδών και εν συνεχεία σε αντιδιαστολή, συχνά επιθετική αντιδιαστολή, μαχητική αντιδιαστολή προς την βιβλική ερμηνεία, πήρε και ο δαρβινισμός τον χαρακτήρα ιδεολογίας. Τι εννοώ όταν λέω ότι η βιβλική αφήγηση πήρε ιδεολογικό χαρακτήρα? Στο βιβλίο της Γένεσης, βιβλίο αναφοράς τόσο της Ιουδαϊκής όσο και της Χριστιανικής παράδοσης, έχουμε μια θαυμαστή διήγηση, καθαρά ποιητική, εικονολογική, δηλαδή έναν μύθο, όχι με την έννοια του παραμυθιού, αλλά με την έννοια της συμβολικής, όπως είπα, αφήγησης, του ποίηματος, η οποία θέλει να δηλώσει το νόημα της ύπαρξης και του υπαρκτού. Εδώ πρέπει να υπενθυμίσω μια δεύτερη οριοθετική γραμμή, η οποία είναι απαραίτητη για να μπούμε σε αυτόν τον προβληματισμό. Τουλάχιστον για την ελληνική σκέψη, και αυτό θα τολμούσα να πω χάρη στον Αριστοτέλη, ήταν πάντοτε αυτονόητο ότι υπάρχει ένα όριο ανάμεσα στην επιστήμη και στη φιλοσοφία. Η επιστήμη ερευνά, πιστοποιεί και ερμηνεύει τον τρόπο και το γίγνεσθε των αισθητών, της αισθητής πραγματικότητας που μας περιβάλλει και μέσα στην οποία ζούμε και της οποίας αποτελούμε μέρος. Δεν μπορεί ποτέ να μπει στο χώρο των ερωτημάτων αιτίας και σκοπού. Αυτός ο χώρος ανήκει εξορισμού στη φιλοσοφία, και ανήκει στη φιλοσοφία όχι διότι έγινε κάποια σύμβαση μεταξύ επιστημόνων και φιλοσόφων, αλλά διότι εκ των πραγμάτων προκύπτει αυτός ο διαχωρισμός. Γι' αυτό και προέταξα ότι για την ελληνική σκέψη μοιάζει αυτονόητος ο χωρισμός ανάμεσα σε ό,τι αφορά τον εν τη φύση δεδομένων και της πραγματικότητας της μετά την φύση ή των ερωτημάτων για τα μετά την φύση. Στα μετά την φύση ανήκει θεμελιωδώς, επαναλαμβάνω, το ερώτημα για το νόημα της ύπαρξης και του υπαρκτού, δηλαδή για την αιτία και το σκοπό. Στην βιβλική διήγηση έχουμε, όπως είπα, ένα συμβολικό αφήγημα που θέλει να δηλώσει μέσα από την εικονολογική γλώσσα γιατί φτιάχτηκε ο κόσμος, μάλλον πώς, από ποιον φτιάχτηκε ο κόσμος, τι αιτία έχει ο κόσμος και πού κατατείνει, ποιος είναι ο σκοπός του, ο στόχος του. Πάρα πολύ σύντομα, γιατί και ο χρόνος της εισήγησης είναι πολύ περιορισμένος, να θυμίσω ότι αυτή η ποιητική εκδοχή
θεωρήθηκε, κυρίως σε πολύ συγκεκριμένες θρησκευτικές παραδόσεις μέσα στα όρια της ιουδεοχριστιανικής πραγματικότητας, θεωρήθηκε ως ένα ιστορικό αφήγημα. Εξελίφθη ως ιστορικό αφήγημα, δηλαδή ό,τι εκεί πέρα λειτουργεί ως ποίημα ανταποκρίνεται σε μια ιστορική πραγματικότητα. Όταν λέμε ιστορική εννοούμε που μπορεί να συνδέεται με χρόνο, με χρονική έναρξη και να έχει χρονική περατότητα και αντιστοιχεία. Επομένως η τέτοια εκδοχή της εικονολογικής αφήγησης της Γένεσης ερχόταν να υποκαταστήσει ό,τι θα ήταν ακριβώς έργο της επιστήμης, ό,τι θα μπορούσε να πιστοποιήσει η επιστήμη μέσα από το γίγνεσθε των υπαρκτών, να συναγάγει την έναρξή τους πάντοτε ως προς την λειτουργία και την κατεύθυνση, ποτέ ως προς την αιτία και το σκοπό. Πίσω από την ιστορικοποίηση της αφήγησης του βιβλίου της Γένεσης υπάρχει σαφέστατα η ανθρώπινη ανάγκη, πρωταρχική ανάγκη για σιγουριά, για βεβαιότητες. Ο άνθρωπος δεν αντέχει το κενό, όχι μόνο στην περίπτωση του κενού του χώρου, αλλά και στην περίπτωση των γνώσεων. Δεν το αντέχει κυρίως σε περιοχές που αφορούν τη ζωή και το θάνατο, περιοχές οι οποίες αποτελούν για αυτόν μια έμεση απειλή. Το ένιγμα του θανάτου πρέπει να αντιμετωπιστεί κατά το δυνατό με κάποιες ψυχολογικές σιγουριές, με κάποιες ψυχολογικές βεβαιότητες. Αυτή την ανάγκη των βεβαιοτήτων την εκφράζει μεταποιώντας το συμβολικό σε ιστορικό. Αντίστοιχα στους οπαδούς της θεωρίας του Δαρβίνου, και εδώ πρέπει να ληφθούν υπόψη ιστορικές συγκυρίες, δηλαδή στον δυτικό κόσμο στον οποίο γεννήθηκε και του οποίου την εξέλιξη εξέφρασε ο Δαρβίνος, υπήρχε κυρίως στον 19ο αιώνα σε κορυφαία έκφανση μια αντίδραση για όλη τη μεταφυσική παράδοση του παρελθόντος της Ευρώπης. Οι κοινωνίες ευρωπαϊκές είχαν υποστεί πολλά δεινά από την έμπρακτη μεταφυσική που είναι η θρησκευτική παράδοση στα χρόνια, στους αιώνες τους μέσους, στον λεγόμενο Μεσαίωνα. Επομένως, μια θεωρία η οποία θα μπορούσε να μεταποιηθεί σε πεποίθηση ότι δεν υπάρχει κάποιος άρχοντας του κόσμου και της πραγματικότητας, ο οποίος είναι η αιτιώδης αρχή και ταυτόχρονα αυτός ο οποίος κατευθύνει